Καλημέρα σας, ήμουν Τζαμάλ. Είμαστε στο Ελλάδα εδώ 3 χρόνια. Δουλεύω εδώ στο Μετελίνη. Τώρα δουλεύω στο Αργίλε. Τώρα να κάνω στο Αργίλε. Πώς φτιάχνουν στο Αργίλε. Να πάμε πρώτη φορά. Αυτή η ονομά του Σουαλίνα και στο αραβικά η ονομά του είναι Σίσα είναι αυτή. Αυτή η ονομά του αραβικά η Ζάζα είναι. Να πάω πρώτη φορά να πάτε εδώ στο πάνω, έτσι να ετοιμάτω και τα βάζετε νερό, τα καπνίζετε πρώτα στο νερό, τα βάζετε μέχρι εδώ που είναι, τα μπορείτε, τα καπνίζετε και μετά αυτό τα βάζετε εδώ πάνω, έτσι. Αυτή η ονομά του είναι Μπαρμπίς Αργίλε και τα πάρει αυτό εδώ το πάνω, φτιάχνουν και μετά να βάλω στο κεφάλι που φτιάχνουν στο καπνό. Το κεφάλι αυτό τα βάζετε ό,τι να είναι, έχει μήλο, έχει μέντα, έχει φαράουλα, έχει σοκολάτα, ό,τι να είναι, ό,τι θέλει κάποιος να φτιάχνει. Εγώ ρωτάω στο κάποιος τι θέλεις να φτιάχνω, να φτιάχνω. Άμα θέλει μήλο, να φτιάχνω μήλο, άμα θέλει μέντα, να φτιάχνω μέντα, έτσι. Ό,τι να είναι, ό,τι θέλει στο κάποιος να φτιάχνω. Όχι μόνο από Συρία έρχονται εδώ στο μαγαζί, έχει Ελλάδα, έχει διάφορα, όχι μόνο από Συρία και παίρνουμε από Αθήνα είναι το πράγμα από το Αργίλε, αλλά κανονικά είναι από το χώριο που φτιάχνει το Αργίλε, κανονικά είναι από Δαμάσκος είναι, εκεί βγαίνει στο Αργίλε. Τώρα μπορεί να βγάλει το πάνω, είναι έτοιμο. Έτσι τα βάλετε, μετά τα βάζετε το κάρβουνα, 2 κομματάκι, 3 κομματάκι μπορείς να βάλεις, παραπάνω, ok. Μπορεί τα τραβάει άλλα μέσα, έτσι είναι. Τα στείλει μέσα, όχι τα πάει... Ναι, όχι στη μύτη ας πούμε. Ναι. Ωραία. Έλα κάνετε. Μπορείς να δοκιμάσαι. Έλα, άμα θέλετε έτσι. Ναι. Όμορφος. Ευχαριστώ. Λέει φύσα ρούφα τραβαντώνε. Δηλαδή φυσάμε και ρουφάμε 2. Ρουφάμε, τραβάμε. Μία φυσάμε, αδειάζουμε τον πνεύμονα και μετά ρουφάμε. Και το ώστε απολαμβάνουμε καλύτερα γιατί δεν μας πνίγει.